Καλημέρα σε όλους. Έχω κάτι πάρα πολύ σημαντικό να σας πω. Πρόκειται για αυτό που έχει γίνει αυτές τις μέρες. Η αλήθεια είναι ότι... Και μου στέλνει μήνυμα ο Γιωργάκης.west από το Περιστέρι και μου λέει, Τρανέ, με ποιον είσαι? Με ποιον είσαι, Τρανέ? Με ποιον δεν είσαι? Με ποιον είσαι εχθρός, Τρανέ? Με ποιον τα λες, Τρανέ? Του λέω, ρε Γιωργάκη, δεν πάνε του λέω, ρε Γιωργάκη, δεν ασχολούμαι εγώ με τέτοια. Κάνω τη μουσική μου. Και μου λέει, μα που είπε ο τάδε και είπε ο άλλος και είπε ο παράλληλος και είπε έτσι, και μπορεί να λέει και για σένα εκεί και τέτοια, και μπορεί να λέει και ο άλλος από εκεί για σένα. Και του λέω, ρε Δημητράκη, Γιωργάκη, τους γράφω στα αρχίδια μου, του λέω. Γιατί, μου λέει? Του λέω, δεν έχω καμία σχέση εγώ με αυτούς. Δεν έχω σχέση με αυτούς που υποτίθεται λένε, έλα πάμε να τους γαμίσουμε, αυτοί μου κάνανε έτσι, αυτός μου είπε έτσι, πάμε να τους γαμίσουμε μετά. Πού είσαι, έλα κάνουμε κανένα κομμάτι. Έλα σε κάνω, εντάξει, δεν έγινε τίποτα, όλα καλά.